Τώρα, αυτό που ενδιαφέρει τους πάντες, το αναβολικό παράθυρο. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ενδιαφέροντα. Και αυτό είναι που μόνο το κορυφαίο 5% των προπονητών πραγματικά τα κατανοεί. Όλοι το ξέρουν θεωρητικά, όλοι λένε ναι, γνωρίζω να το κάνω, λένε ναι, είμαι ο καλύτερος, όλοι λένε ναι, το έχω ξανακάνει. Εγγυώμαι ότι κανείς δεν το ξέρει πραγματικά όπως είναι και κανείς δεν το έχει ξανακάνει πραγματικά όπως θα έπρεπε. Αυτό ακριβώς το ορμονικό περιβάλλον, λοιπόν, παρόλο που φαίνεται καταστροφή στα χαρτιά, άμα βγάλουμε εξετάσεις αμέσως μετά τη σκηνή, είναι επίσης το πιο αναβολικό παράθυρο ολόκληρου του έτους, ολόκληρης της επόμενης σεζόν. Σκέψου τι σημαίνει στην πραγματικότητα ο εξαντλημένος μυϊκός ιστός σε κυταρικό επίπεδο. Το γλυκογόνο είναι άδειο. Οι μεταφορείς GLUT4 έχουν αυξηθεί full. Η ευαισθησία στην ινσουλίνη στους σκελετικούς μύες είναι στο αποκορύφωμα. Τα μυϊκά κύτταρα είναι ουσιαστικά ανοιχτές πόρτες που περιμένουν να γεμίσουν. Αν εισαγάγεις τα σωστά θρεπτικά